Ήταν ένα ήσυχο απόγευμα στο χωριό Λαγκάβια. Ο ήλιος έπεφτε πίσω από τα βουνά και το μόνο που ακουγόταν ήταν το τραγούδι των τζιτζικιών. Στο παλιό πέτρινο γυμνάσιο του χωριού, η κυρία Μαργαρίτα, η δασκάλα, διαβάζει με χαρά ένα παλιό βιβλίο. Ξαφνικά είδε ένα βιβλίο να κινείται μόνο του. Πω, είμαι τόσο κουρασμένη που βλέπω πράγματα. Κι ύστερα, παφ! Άλλο ένα ήρθε κατά πάνω της. Ένα μικρό φάντασμα ξεμύτησε γελώντας πονηρά. Ούψ. Φάντασμα! Υπάρχει φάντασμα στη βιβλιοθήκη! Η κραυγή της δασκάλας αντήχησε ως την πλατεία. Οι κυνηγοί φαντασμάτων της οδού Λεμονιάς, ο Πέτρος, η Ζωή και ο Μάξιμος, κρατούν την ανάσα τους. Το ακούσατε αυτό? Ναι! Πάμε! Έφτασαν μπροστά στο παλιό πετρόχτιστο γυμνάσιο. Ξαφνικά, η βαριά ξύλινη πόρτα άνοιξε μόλι της. Μπήκαν μέσα. Η Ζωή τσέκαρε το σακίδιό της για να βρει τον φακό της. Ο Μάξιμος ετοίμασε το μηχάνημα ανίχνευσης φαντασμάτων. Το μηχάνημα του Μάξιμου άρχισε να βγάζει έναν παράξενο ήχο. Ξαφνικά εμφανίστηκε το φάντασμα. Δεν μοιάζει κακό. Το φάντασμα τους έκανε νόημα να το ακολουθήσουν. Είναι πέρασμα. Ανέβηκαν σιγά σιγά όλοι μαζί. Στο τέλος της σκάλας, μια παλιά πόρτα άνοιξε. Ο αέρας φύσηξε και οι σελίδες του παλιού ημερολογίου άρχισαν να τρεμοπαίζουν. Μην τους αφήσετε να φύγουν. Ξύπνησαν. Μη φοβάστε. Χρειάζομαι βοήθεια. Πρέπει να πάτε στο αρχοντικό των σκιών. Είχε πια σκοτεινιάσει. Στην οδό Λεμονιάς στεκόταν το ερειπωμένο αρχοντικό των σκιών. Κανείς δεν ήξερε ποιος ζούσε εκεί. Οι τρεις κυνηγοί φαντασμάτων προχώρησαν προσεκτικά προς το αρχοντικό. Η Ζωή έβγαλε την παγίδα και την κράτησε μπροστά τους ώστε να την δουν καλά. Νομίζω ότι το φάντασμα ήθελε να μας δείξει κάτι. Ίσως να μας προειδοποιήσει. Αν χρειαστεί, θα είμαστε έτοιμοι. Μπήκαν μέσα στα παλιά δωμάτια. Και τότε εμφανίστηκε. Όχι το λυπημένο φάντασμα της βιβλιοθήκης, αλλά κάτι άλλο. Κάτι θυμωμένο. Ετοιμαστείτε, ανοίγω την παγίδα. Τώρα δεν θα μας ξεφύγει. Το πιάσαμε. Την πρώτη μάχη την κερδίσαμε. Οι κυνηγοί φαντασμάτων ήταν πλέον έτοιμοι για τη μεγάλη αναμέτρηση. Οι κυνηγοί φαντασμάτων γύρισαν στην παλιά τους καλύβα, το μυστικό αρχηγείο τους. Στο κέντρο υπήρχε ο μαγικός χάρτης που τους είχε δώσει η γιαγιά Λεμονιά. Η Ζωή έδειξε τον πύργο του ρολογιού. Εδώ θα ενώσουμε τις δυνάμεις μας. Το πρωί το χωριό ξυπνούσε και ο πύργος του ρολογιού τους καλούσε. Ξέρετε ότι αυτός ο πύργος έχει τον ίδιο μηχανισμό με το Big Ben. Αν κάτι ξυπνάει εκεί πάνω, είναι σοβαρό. Πάμε τότε. Δεν μπορούμε να περιμένουμε. Τα παιδιά μπήκαν στον πύργο. Το ρολόι γύρισε σαν τρελό. Ο αέρας ήταν παγωμένος. Όλοι ένιωσαν πως κάτι μεγάλο ερχόταν. Τότε εμφανίστηκε ένα τεράστιο πνεύμα.
δεν έμοιαζε με τα άλλα. Ήταν κάτι πιο οργαίο και είχε ξυπνήσει για να επιβληθεί. Χαράζω το χ. Εδώ θα το παγιδεύσουμε. Έχω κάτι ειδικό γι' αυτό. Αυτή δεν είναι σαν τις άλλες. Wow. Αυτή εστιάζει μόνη της και δεν πειράζει τους ανθρώπους. Wow. Τέλος τα παιχνίδια. Το πνεύμα άρχισε να περιστρέφεται με μανία, σηκώνοντας σκόνη και θράψματα. Ήταν λες και είχε γίνει πιο δυνατό, παρά πιο αδύναμο. Δεν έπρεπε να το κάνετε αυτό. Θα τα ξαναπούμε. Η νύχτα φάνηκε να ανασένει ξανά ειρηνικά. Οι τρεις φίλοι κοιτάχτηκαν, κουρασμένοι, μα περήφανοι. Τα λαγκάδια είχαν σωθεί. Το επόμενο πρωινό, το χωριό ξυπνούσε ήρεμο για πρώτη φορά μετά από πολλές νύχτες. Στην πλατεία του χωριού, οι τρεις φίλοι έπιναν κακάο και έτρωγαν ζεστά κουλούρια. Νομίζετε ότι τελειώσαμε? Μπα, τα φαντάσματα δεν πάνε ποτέ διακοπές. Και ούτε και εμείς. Οι κυνηγοί φαντασμάτων της οδού Λεμονιάς θα επέστρεφαν.